Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άρης Πυρό 2013 και στο προηγούμενο βίντεο ο Ηλίας με προκάλεσε να παίξουμε PvP 1v1. Εγώ συμφώνησα και θα βγάλω και βίντεο παίζοντας μαζί του. Λοιπόν, έχουμε πάρει πράγματα, να τα δικά μου. Αναπτύρασα να βάλω εδώ. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Να πάρουμε λίγο απόσταση. Ωραία. Και χρονομέτρα 2, 3, 2, 1. Και εγώ. Γεια σας παιδιά, θα ήθελα να κάνω μια μεγάλη ερώτηση στον Άρη. Άρη, θα ήθελες μια φορά να το κάνουμε αυτό, αλλά ο καθένας να φτιάξει ένα δικό του σπίτι και να έχει μέσα στο κρεβάτι και όλος να πρέπει να το σπάσει? Δηλαδή σαν bedwars. Ναι, bedwars. Ωραία, θα το κάνουμε και αυτό το βίντεο. Λοιπόν, 3, 2, 1, αρχίζουμε. Εδώ. Αφού βλέπεις έχω σπίτι απ' τη βάρας. Παιδιά, αυτά με τα δηλητήρια είναι ό,τι χειρότερα. Ναι. Α, καλά. Φίλε, όμως πάμε και από κοντά. Δεν είναι ωραίο μόνο από τον κοινό. Έλα εδώ. Στα ένα πέγγινο, να ξέρετε αυτούς. Έλα εδώ. Πολέμα ρε, βγάλεις βαρύ. Βγάλεις βαρύ πολέμα, 1v1 παίζουμε. Μάρτα, κανονικό. Απεθάνω. Με ακολουθάς τώρα. Έβαγες και εσύ, Τι να πει. Γιατί πεθαίνω. Κάτι σε βαράει, ξέρεις. Το εδώ. Τι είναι αυτή η βλάση. Μισό λίγο, μισό. Τώρα. Πάμε από κοντά. Πάμε. Θέλω να πεις πάντα πιο γρήγορα κλικ. Τσεκούρι κόβει πιο πολύ. Τσεκούρι κόβει πιο πολύ στον υπολογιστή. Εσύ όμως βάζεις και σπίνα. Τι? Εσύ βάζεις και σπίνα. Όπο. Όχι. Πάρτο, σε κέρδισα, ολέ, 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 ολέ. Πήρα την νίκη, πήρα την νίκη. Λοιπόν παιδιά, παίζουμε στα 1, δεν παίζουμε στα 3. Θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι που μου πρότεινε ο Ηλίας, το Bed Wars δηλαδή. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe και από μένα γεια σας.